κούκλα, πίνει. Άμανα, ξέρεις πώς να την πιάνεις. Μπράβο σου. Καλά, είσαι τέλεια. Άμα βγει κοκαλιά, το πιστεύετε, Το πήγε όλο. Μπράβο. Εντάξει, όχι. Ναι, εντάξει, άστε, εντάξει. Θα βγάλει για γασαλιά, δεν έβγαλε σιρόπι. Ναι. Εντάξει, αφού δεν έβγαλε το σιρόπι, Έλα να βρεθείς νερό. πάλι καλά. Έλα να βρεθείς νερό. Άστη. Πίνσες άλλο. Ναι, είχαμε. Τι να πω. Ναι. Δεν σ' άρεσε. Βάλτε μετά εκεί να δώσω. Βέβαια. Δεν μου άρεσε έτσι που στο έφυγε. Ναι. Δεν μας το έβαλα μετά. Άρχισε να το βγάλει. Τι να πεις.